Δώσε μου ένα whisky ξινό και κάτω το αυγό άσπρο γιατί είμαι ένας vegan. Τι το μισώ αυτό. Δεν μπορώ άλλο. Νόμιζα ότι εκείνη δεν μπορούσε. Θα μπορούσα να το κάνω ακόμα χειρότερα για σένα. Λοιπόν, εγώ καλώ ένα ψήφο να κάνουμε τη Ζούμπελ ένα γυμνοσάλεγγα. Όλοι απόρριψαν αυτή την ψήφο. Δεν μπορώ άλλο. Βρέχει κάεκλο. Πόδαρα έξω. Γεια σας, παιδιά. Θα πάρω ένα Cosmopolitan. Δώσε μου ένα Coin Complete. Θα κάνω κάτι για σένα. Ξέρεις πολύ καλά από αλκοόλ. Ναι, αυτή ήταν η δικιά μου επιλογή. Δούλευα σε ένα barber shop. Μ' αρέσει να κάνω ποτά. Αυτό βολεύει για εσένα. Κάτι θέλεις να πεις εσύ, αλλά δεν με νοιάζει τα μου. Οπότε Πόμνη, έχεις κάνει μια δουλειά ή είσαι πολύ μικρή? Είμαι 25 χρονών, βλάκα. Και ναι, ήμουν σε ένα παλιό σούπερ μάρκετ. Δεν μπορώ. Ένα δηλαδή σούπερ μάρκετ? Πώς κατέληξες εδώ? Λοιπόν, κάποιες φορές βαρέθηκα και πήγαινα σε εγκαταλειμμένα σπίτια και τραβάγα βίντεο. Κατάλαβες? Ναι, κατάλαβες ρε Τζάξ. Ένας YouTuber. Όχι πολύ, δεν το έβλεπε κανένας έτσι κι αλλιώς. Είναι απλά κάτι που έκανα για μένα. Μερικές φορές το έκανα κι εγώ, αλλά δεν το ηχογραφούσα. Να το κόσμο σου. Ευχαριστώ. Κρύβεις κάτι? Για να δούμε άμα ξέρεις εσύ την ιστορία σου. Νόμιζα ότι ποτέ δεν ρωτούσες. Μετά το καρκίνο μου, εμείς και οι φίλοι μου πήγαμε κάπου για να εξερευνήσουμε κάτι. Να βρει κάτι λέει. Τη δικιά σου ιστορία δεν τελείωσα. Τότε κι είναι καλύτερος τις ιστορίες. Αυτή ήταν μια παροιμία σε κάτι. Δούλευα σε fast food. Έκανες περισσότερα από αυτά. Τι λες για την ζωγραφιά σου? Πήγαινα σε σχολή ζωγραφικής, αλλά μετά έφυγα γιατί βαριόμουν τη ζωή μου. Δεν έμαθα και πολύ ζωγραφική. Μπορούμε να κάνουμε ζωγραφική άμα θες. Δεν ήξερα ότι είσαι και εσύ καλλιτέχνης Ζούμπελ. Ναι, δούλευα και σε τατού. Είσαι και μπαρίστας και τατού. Με σκοτώνεις ρε Ζούμπι. Τι εννοείς όταν λες αυτά? Νομίζω ότι μπορείς να με κράξεις τόσο απλά. Απλά διασκεδάζω. Ξέχασα ότι μισή διασκέδαση δεν είναι αυτό που μισώ. Και μη ρωτήσεις τον Οκίνγκερ γιατί δεν θυμάται ούτε τη ζωή του. Τίποτα. Ξέρετε για την αγάπη του? Την αγάπη μου! Γεια! Τι στο? Αυτός απλά εξαφανίζεται, μόνο αυτό κάνει. Οκ. Από προηγούμενα adventure. Ναι, ο Θεός, Πόμνη, δεν το ξέρεις αυτό? Σ' αγνοώ. Τέλος πάντων, Πόμνη, συγγνώμη για όλο αυτό το present thing. Νομίζω ότι θα ήταν αστείο. Κάτσε, με ζητά συγγνώμη? Τι γίνεται? Απλά γνώρισε τον. Νομίζω το παίρνω. Wow. Έτσι γινόμαστε φίλοι. Έτσι, Άγκαθα. Πόμνη, θυμάσαι που ο κόφμο με είχε ρίξει στους τοίχους και είχα εγώ γλιτσάει, θυμάσαι? Και ναι, δεν μπορούσα, έτσι. Όχι, αυτό ήταν τραυματικό. Ναι, συγγνώμη, δεν ήταν τόσο, ναι, ήταν τραυματικό για σένα, καλά λες. Θυμάμαι αυτό που είμαστε στα McDonald's και εσύ είχες μεθύσει και έβρισες να πεθάνει τέτοια η Γκάγκλη. Το είπα, δεν θυμάμαι. Συγγνώμη Γκάγκλη, δεν ήθελα να το πω, ειλικρινά συγγνώμη. Δεν ήθελα να το πω, ήμουν μεθυσμένη. Άμα δεν έμπαινε αυτή η κολοσσό στα μάτια μου. Θεός και Παναγιαράκι, απλά, ναι, να βρεις σαν εσένα. Καλά, εντάξει. Ρε μπρο, παίρνετε αυτό το μέρος πολύ σοβαρά, ρε μπρο, δεν γίνεται. Τι το έκανες αυτό? Μπορείς να το πάρεις αυτό? Μπορείς να το πάρεις παρακαλώ αυτό μπροστά μου? Φοβάσαι από το καλαμπόκι? Όχι, ποιος χάζος φοβάται από το... Βαγγέμαι, τώρα πάμε στο άλλο. Τι στο διάλογο θέλεις εσύ εδώ?